Την ανάγκη άμεσης διαφοροποίησης του μοντέλου της κυπριακής οικονομίας διακήρυξε ο πρώην Υπουργός Οικονομικών και ανώτατος εκτελεστικός διευθυντής της Ελληνικής Τράπεζας Μάκης Κεραυνός, μιλώντας σε τελετή προς τιμή των κυπριακών εταιριών που βραβεύτηκαν με το βραβείο Καινοτομίας. Ο Μάκης Κεραυνός υπογράμμισε και την ανάγκη βελτίωσης της ανταγωνιστικότητας των κυπριακών επιχειρήσεων. Τις εταιρείες που διακρίθηκαν στο διαγωνισμό που θέσπισε η ΟΕΒ, Κυπριακά Βραβεία Καινοτομίας, τίμησε και φέτος η Ελληνική Τράπεζα. Στο χαιρετισμό του, ανώτατος εκτελεστικός διευθυντής της Τράπεζας, Μάκης Κεραυνός, υπογράμμισε τη σημασία της καινοτομίας που συνδέεται με την έρευνα και την ανάπτυξη για το εμπόριο και τις παρεχόμενες υπηρεσίες. Και αυτό αποτελεί ένα ιδιαίτερο σημαντικό στοιχείο που ακόμα στον τόπο μας δεν έχει βρει τη θέση και την προσοχή που πρέπει. Και επανέλαβε τη θέση ότι επιβάλλεται να διαφοροποιηθεί το μοντέλο ανάπτυξης της κυπριακής οικονομίας. Μέσα σε αυτό το απίστευτο αλαλούμ που ζούμε τα τελευταία χρόνια για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης, όπου επικρατεί ο λαϊκισμός, η αδράνεια, η ανοησία, η φλιαρία, η αναποτελεσματικότητα και η ανευθυνότητα, μας διαφεύγουν οι λέξεις κλειδιά που είναι παραγωγικότητα, αποτελεσματικότητα, ανταγωνιστικότητα. Στην εκδήλωση απίφθινε χαιρετισμό ο Γενικός Διευθυντής της ΟΕΒ, Μιχάλης Πήλικος, ενώ τις εταιρείες και τις υπηρεσίες που διακρίθηκαν συνεχάρει ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ελληνικής, Ανδρέας Παναγιώτου. Πάντως, οι εκπρόσωποι της Τράπεζας επεσήμαναν ότι ο όμιλος της Ελληνικής θα σταθεί εκεί και όπου μπορεί, αρρωγός και συμπαραστάτης στις επιχειρήσεις και στους ιδιώτες.